Ρε boys, πού λέτε να μας πηγαίνει ο Τζακ, στην καβάτσα με τις πρέζες? Δεν ξέρω, πάντως άντρωγα ένα σάντουιτ. Μπορεί και 10. Τι φάει ρε σκατόχοντρε, δεν πάμε να βαρέσουμε καμιά πρέζα. Ρε πρεσάκια, δεν παίζει τίποτα. Εγώ νομίζω έχω. Κάσε μωρή μαλάκα νομίζεις κιόλας. Τι? Τίποτα. Ρε μαλάκα. Μήπως παίζει κανένα ευρώ? Όχι Τσάρλι, δεν έχω. Ζώα, για ελάτε, για μαζευτείτε. Πριν κάτι μέρες, η Τζούλιετ ήρθε και μου τα είπε όλα. Ότι ο Μπεν την έστειλε εδώ για να μάθει ποια από τις γυναίκες μας δίνει κόλλο. Δηλαδή θα φάμε μπούτσες. Όχι, αλλά άμα ψήνεσαι, Άντες. αφήνα καπότε στον ιατρικό σταθμό. Ο Μπεν έρχεται καυλωμένος. Την πουτσίσαμε. Σαν. Επιτέλους θα καταλάβεις μπούτσα. Τι μαλακίες είναι αυτές, Τζακ, και γιατί ήρθαμε εδώ? Μωρισάπιο! Στη διέλ. Wasabi. Μόλις καταφέραμε να ρίξουμε ένα δέντρο. Με όλα αυτά τα δέντρα σκέφτηκα πώς το μπούτσα να τα στείλουμε όλα. Το να τα ρίχνουμε ένα-ένα είναι άσκοπο. Γι' αυτό και ήρθα στην πουτάνα. Εδώ και μια εβδομάδα βάζει ασταμάτητα δέντρα στον κόλλο της. Τελικά είναι μεγάλη πουτάνα η Γαλλίδα. Και αν συνεχίσει με αυτούς τους ρυθμούς, ο κόλλος της θα γίνει 2 ευρώ. Της Τζούλιετ έχει γίνει ήδη. Από τις μπούτσες που έχει φάει από τον Μπεν. Έτσι και έρθει εδώ ο Μπεν, θα μας γαμίσει όλους. Θα γαμίσει το χοντρό, τον μπρεζάκια, τον Κινέζο, το μαλάκα, το Σόγερ, την πουτάνα, αλλά κυρίως εμένα. Και δεν πρόκειται να τον αφήσω να το κάνει.